κακοκαιρία θα συνεχιστεί και τις επόμενες ώρες και αύριο Τρίτη. Βεβαίως ο καιρός στα δυτικά και τα βόρεια έχει βελτιωθεί, έχει ξαστερώσει και έχει ηλιοφάνεια. Αλλά η κακοκαιρία συγκεντρώνεται στις ανατολικές και νότιες κυρίως περιοχές της χώρας, ξεκινώντας από τη Θράκη, τα νησιά του Βορείου και Ανατολικού Αιγαίου, την Εύβοια, την Φθιώτιδα, την Βιωτία, την Αττική, την Βόρεια και Ανατολική Πελοπόννησο και κυρίως την Κρήτη. Σε αυτούς τους τομείς που προανέφερα συνεχίζονται οι βροχές στα παιδινά, το χιονόνερο στα ημιωρινά και χιόνια από τα 200 έως 400 μέτρα και πάνω. Καθώς περνάνε οι ώρες, τα χιόνια θα συγκεντρώνονται κυρίως στην Αττικοβιωτία και την Εύβοια και την Πελοπόννησο και θα κατηφορίζουν υψόμετρα και έτσι περιμένουμε τις επόμενες ώρες μέχρι το βράδυ χιόνια ακόμα και στα βόρεια προάστια, δηλαδή από την Αττική Οδό και επάνω. Από την άλλη, οι άνεμοι δεν πρόκειται να κοπάσουν, καθώς θα συνεχιστούν με ένταση 10, τοπικά 11 μποφόρ, ιδιαίτερα στο Αιγαίο και στον Κάβο Μαλλιά, ενώ η θερμοκρασία σε χαμηλές πτήσεις, με ελάχιστες θερμοκρασίες αύριο το πρωί γύρω στους μείον 10 βαθμούς Κελσίου λόγω της ξαστεριάς και του παγετού στη Βόρεια Ελλάδα, ενώ στις νοτιότερες περιοχές η μέγιστη δεν πρόκειται να ξεπεράσει τους 8 με 9 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική περιμένουμε χιονόνερο και χιόνια στις παιδινές και χαμηλές περιοχές, χιονοπτώσεις στα ορεινά και ημιωρινά, ενώ το πρωί αύριο στα βόρεια προάστια θα είναι πιο πυκνές και θα χιονίσει και ακόμα και σε χαμηλότερο υψόμετρο. Με εξασθένιση πάντως από αύριο το απόγευμα, όπου περιμένουμε πια να σταματήσουν. Οι βοριάδες στην Αττική θα φτάσουν τα 9 στο Κάβο Ντόρο, τα 10 μποφόρ στο νότιο Ευωϊκό εννοώ, δηλαδή Λαύριο, Μενέα Μάκρη και Ραφίνα, με εξασθένιση από το απόγευμα. Ο υδράργυρος θα κυμανθεί στα παιδινά από μείον από 4 έως 6 βαθμούς Κελσίου, στα βόρεια προάστια όμως θα έχουμε αρνητικές ελάχιστες και το πολύ μέχρι 3-4 βαθμούς Κελσίου μέγιστη. Από την Τετάρτη και μετά περιμένουμε τα φαινόμενα να συνεχιστούν κυρίως στις νότιες και ανατολικές περιοχές, δηλαδή πάλι το πρωί τουλάχιστον στις Ποράδες, στην Εύβοια, την Ανατολική Στερεά, τις Κυκλάδες, ενώ μεμονωμένες καταιγίδες θα έχουμε πάλι στις νότιες θαλάσσιες και παράκτιες περιοχές, τα Δωδεκάνησα και την Κρήτη. Την Τετάρτη χιόνια περιμένουμε στα βουνά κυρίως της Κρήτης, τις επόμενες από τις πρωινές ώρες και σιγά σιγά μέχρι το βράδυ τα φαινόμενα θα εξασθενήσουν. Την Πέμπτη πια και την Παρασκευή περιμένουμε ηλιοφάνειες περισσότερες περιοχές της χώρας, εξασθένηση των ανέμων και άνοδο της θερμοκρασίας.